Πόσοι από εσάς παλεύετε κυριολεκτικά κάθε βράδυ στο κρεβάτι με την αϊπνία και τον κακό ύπνο, προσπαθώντας να ηρεμήσετε το μυαλό σας και να διώξετε τις αγχωτικές σκέψεις από το νου σας, ώστε να αφεθείτε σε αυτό τον πολυπόθητο ύπνο? Και πόσοι αλήθεια από εσάς αναρωτιέστε αν υπάρχει πραγματικά μια φυσική και αποτελεσματική λύση? Φανταστείτε λοιπόν να επιστρέφετε στο σπίτι, κουρασμένοι από τη δουλειά, ή να έχετε μια γενικά κουραστική μέρα και να μην θέλετε να κάνετε τίποτα άλλο από το να ξεκουραστείτε, όμως να μην μπορείτε. Γυρίζετε συνεχώς στο κρεβάτι σας, κοιτάζοντας την ώρα που λέει 2 και 4 ή ακόμη χειρότερα 3 και 4 και ακόμη δεν έχετε κοιμηθεί, επειδή οι σκέψεις στροβιλίζονται στο μυαλό σας και το μόνο που θέλετε και χρειάζεστε είναι επιτέλους ένας καλός ύπνος. Αν ανήκετε κι εσείς σε αυτή την κατηγορία που αντιμετωπίζει πολύ συχνά προβλήματα με αϊπνία, τότε σίγουρα δεν έχετε ακούσει για το ιδανικό τσάι πριν από τον ύπνο, που επιπλέον απομακρύνει το στρες που εμποδίζει τον ύπνο και την ποιότητά του, ενώ θα βελτιώσει επιπλέον το χρόνο που κοιμάστε συνολικά το βράδυ. Αν λοιπόν έχετε παλέψει με διαταραχές ύπνου ή απλώς αναζητάτε ένα βαθύτερο, πιο ξεκούραστο ύπνο, τότε είστε στο σωστό βίντεο, επειδή σήμερα θα ανακαλύψετε όσα χρειάζονται για ένα από τα πιο πολυσυζητημένα θέματα που απασχολούν πολλά άτομα, ειδικά στην εποχή μας. Πώς δηλαδή θα βελτιώσετε την ποιότητα του ύπνου σας και θα αντιμετωπίσετε με φυσικό τρόπο τα προβλήματα ύπνου και το χρόνο που κοιμάστε, με ένα ρόφημα που μπορεί να γίνει το κλειδί για τον πιο ξεκούραστο ύπνο που έχετε ονειρευτεί ποτέ, αλλά και πώς θα το ετοιμάσετε σωστά. Επίσης θα σας πω και για ένα άλλο ρόφημα τσάι που θα σας βοηθήσει σε περίπτωση που παίρνετε υπνοτικά χάπια για μικρό ή μεγάλο χρονικό διάστημα και θέλετε να δοκιμάσετε μία πιο φυσική εναλλακτική λύση. Η αϊπνία είναι μια περίπλοκη και αγχωτική κατάσταση που επηρεάζει εκατομμύρια ανθρώπους σε όλο τον κόσμο, επειδή ο ύπνος είναι τόσο πολύ σημαντικός και απαραίτητος, όσο είναι η ανάγκη μας για νερό, φαγητό και οξυγόνο. Όταν υπάρχει έλλειψη ύπνου, ο εγκέφαλός μας δεν μπορεί να λειτουργήσει σωστά, επηρεάζοντας άμεσα την αντίληψη, την καθαρότητα σκέψης και τα συναισθήματά μας. Όταν κοιμόμαστε, απελευθερώνονται ορισμένες ορμόνες που βοηθούν στη σωστή ανάπτυξη του εγκεφάλου και του σώματος, κάτι που είναι πολύ σημαντικό και απαραίτητο, είτε πρόκειται για παιδιά και εφήβους, είτε για ηλικιωμένους. Η αϊπνία είναι ένα συνηθισμένο φαινόμενο, ειδικά στις μέρες μας, επειδή μπορεί να προκληθεί εξαιτίας του άγχους και της έντασης που έχουμε στην καθημερινότητά μας, όπως είναι οι ανησυχίες για τα επαγγελματικά, τις επιδόσεις στο σχολείο ή τα προσωπικά μας θέματα, ή αφορούν ανησυχίες για τη σωματική και ψυχική μας υγεία. Όλα αυτά όμως συμβάλλουν δυστυχώς στο να μην μπορούμε να κοιμηθούμε καλά το βράδυ ή σε ακραίες περιπτώσεις να κοιμόμαστε μόνο 3-4 ώρες ή ακόμη λιγότερες. Το ισχυρό αυτό τσάι από βότανα λοιπόν που θα σας αναφέρω και ίσως το έχετε ακούσει από τους γονείς ή τη γιαγιά σας, έχει χρησιμοποιηθεί για αιώνες ως φυσικό βοήθημα για την αϊπνία. Τα εξαιρετικά ωφέλη του μπορούν να σας βοηθήσουν να αποχαιρετήσετε όλες τις ανήσυχες νύχτες, μπαίνοντας επιτέλους σε έναν κόσμο χαλάρωσης και βαθύ ύπνου. Βολευτείτε λοιπόν αναπαυτικά στο κρεβάτι σας, γιατί το χαμομήλι είναι το καλύτερο τσάι για ύπνο και χαλάρωση και θα σας βοηθήσει να διορθώσετε τα προβλήματα αϊπνίας και να μεταμορφώσετε τη ρουτίνα του ύπνου σας σε έναν απόλυτα απολαυστικό ύπνο. Το χαμομήλι είναι ένα βότανο πανάκια, δηλαδή που τα θεραπεύει όλα, και ένα από τα πιο χρησιμοποιούμενα βότανα για πολλές παθήσεις και ασθένειες, επειδή έχει άπειρα ωφέλη για τη γενική υγεία μας και μερικά από αυτά είναι τα παρακάτω. Νούμερο 1. Χαλάρωση. Το τσάι χαμομηλιού είναι γνωστό για τις ηρεμιστικές του ιδιότητες, επειδή περιέχει ένα ζωτική σημασίας αντιοξυδωτικό που ονομάζεται απιγενίνη, το οποίο συνδέεται με συγκεκριμένους υποδοχείς στον εγκέφαλό μας, οι οποίοι μπορούν να προάγουν την υπνηλία και να μειώσουν ή να απομακρύνουν εντελώς την αϊπνία. Νούμερο 2. Πεπτική υγεία. Το τσάι χαμομηλιού μπορεί να καταπραίνει το πεπτικό σύστημα, καθιστώντας το μια καλή επιλογή για όσους έχουν προβλήματα με το στομάχι, επειδή ένα εξαιρετικό πεπτικό σύστημα μπορεί να συμβάλλει σε καλύτερο ύπνο. Νούμερο 3. Ψυχική υγεία. Η ηρεμιστική και χαλαρωτική δράση του τσαγιού χαμομηλιού μπορεί επίσης να βοηθήσει στη μείωση του στρες και του άγχους, που είναι οι πιο κοινές αιτίες αϊπνίας. Νούμερο 4. Ανοσολογική υποστήριξη. Το τσάι χαμομηλιού είναι πλούσιο σε αντιοξυδωτικά που υποστηρίζουν ένα υγιές ανοσοποιητικό σύστημα και όλοι γνωρίζουμε πως ένα ισχυρό ανοσοποιητικό σύστημα μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερη γενικά υγεία και σε βελτιωμένο ύπνο. Νούμερο 5. Επίπεδα σακχάρου στο αίμα. Ορισμένες μελέτες διαπίστωσαν ότι το τσάι χαμομηλιού μπορεί να βοηθήσει στη ρύθμιση των επιπέδων σακχάρου στο αίμα, αποτρέποντας το νυχτερινό ξύπνημα και ειδικά σε άτομα με διαβήτη. Νούμερο 6. Υγεία καρδιάς.
Το τσάι χαμομηλιού έχει επίσης ωφέλη για την υγεία της καρδιάς λόγω της υψηλής περιεκτικότητάς του σε φλαβονοειδή αντιοξυδωτικά, ενώ η καλή υγεία της καρδιάς και η αποφυγή ταχυπαλμίας μπορεί να συμβάλλει σε έναν πιο ήρεμο και ξεκούραστο ύπνο. Νούμερο 7. Αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες. Το τσάι χαμομηλιού περιέχει επίσης ορισμένα αντιοξυδωτικά που έχουν αντιφλεγμονώδη δράση, τα οποία μπορούν να βοηθήσουν το σώμα μας να χαλαρώσει και να προετοιμαστεί για ύπνο, ειδικά όταν αντιμετωπίζουμε σωματική δυσφορία ή πόνο. Νούμερο 8. Υγεία δέρματος. Το τσάι χαμομηλιού επίσης είναι εξαιρετικό για τις ευεργετικές του επιδράσεις στην επιδερμίδα μας και μπορεί να καταπραίνει τους ερεθισμούς του δέρματος και να βοηθήσει σε υγιή λάμψη του. Η καλή υγεία του δέρματος άλλωστε τονώνει την αυτοπεποίθηση και τη συνολική μας διάθεση, συμβάλλοντας σε πολύ καλύτερο ύπνο. Νούμερο 9. Ανακούφιση από αλλεργίες. Σε μερικά άτομα το τσάι χαμομηλιού βοηθά με τα συμπτώματα αλλεργίας τους και η μείωση αυτών των συμπτωμάτων, όπως είναι ο βήχας, το φτέρνισμα, η φαγούρα και η καταρροή της μύτης, ηρεμεί το σώμα, οδηγώντας σε πιο γρήγορο και ξεκούραστο ύπνο. Νούμερο 10. Φυσικό και ασφαλές. Το τσάι χαμομηλιού είναι μια φυσική και ασφαλής θεραπεία για προβλήματα ύπνου που σε αντίθεση με ορισμένα φάρμακα για την αϊπνία δεν δημιουργεί κίνδυνο εξάρτησης ή διάφορες άλλες παρενέργειες, καθιστώντας το μια καλή επιλογή για όσους αναζητούν έναν ήπιο τρόπο να βελτιώσουν τον ύπνο τους. Ας δούμε λοιπόν πώς θα φτιάξετε τσάι χαμομηλιού για καλό ύπνο και καταπολέμηση της αϊπνίας. Προσθέστε ένα γεμάτο κουταλάκι του γλυκού, φρέσκο ή αποξηραμένο χαμομήλι για κάθε φλιτζάνι τσαγιού, ρίξτε 250 ml ζεστό νερό στο φλιτζάνι και αφήστε το βότανο να μείνει για 2-3 λεπτά. Στραγγίξτε το και πιείτε όσο πιο ζεστό γίνεται, προσέχοντας να το πίνετε αργά και γουλιά-γουλιά. Το δεύτερο ρόφημα για την αϊπνία και ειδικά όταν παίρνετε συχνά υπνοτικά χάπια είναι το τσάι με πριμούλα. Το συγκεκριμένο βότανο είναι επίσης εξαιρετικό για την αϊπνία και μπορεί να βοηθήσει επίσης σε σύντομο χρονικό διάστημα στις νευρικές διαταραχές, τις ημικρανίες, τους νευρικούς πονοκεφάλους και στην τάση για εγκεφαλικό επεισόδιο. Για να φτιάξετε τσάι πριμούλας, προσθέστε σε ένα φλιτζάνι ένα γεμάτο κουταλάκι του γλυκού με φρέσκο ή αποξηραμένο βότανο και ρίξτε 250 ml ζεστό νερό. Αφήστε το βότανο να μείνει για 2-3 λεπτά, στραγγίξτε το και πιείτε όσο πιο ζεστό γίνεται, προσέχοντας να πίνετε και αυτό επίσης αργά και γουλιά-γουλιά. Ενώ το χαμομήλι και το τσάι πριμούλας θεωρούνται γενικά ασφαλή για τους περισσότερους ανθρώπους, θα πρέπει να περιορίζετε την κατανάλωσή τους σε 1 έως 2 φλιτζάνια την ημέρα. Αυτός ο περιορισμός οφείλεται στο ότι η υπερκατανάλωση μπορεί να οδηγήσει σε πιθανές παρενέργειες όπως είναι η πνηλία ή σε σπάνιες περιπτώσεις να εμφανιστεί κάποια αλλεργική αντίδραση. Επίσης, ενώ είναι γενικά ασφαλές να πίνετε τακτικά τσάι χαμομηλιού και πριμούλας, αν θέλετε να τα πιείτε για συγκεκριμένο σκοπό υγείας, είναι πάντα καλύτερο να συμβουλευτείτε πρώτα το γιατρό ή το φαρμακοποιό σας. Να θυμάστε πάντα ότι το σώμα του καθενός από εμάς αντιδρά διαφορετικά και ότι αυτό που λειτουργεί καλά για ένα άτομο μπορεί να μην λειτουργεί το ίδιο καλά για ένα άλλο. Ενώ τόσο το χαμομήλι όσο και το τσάι πριμούλας χρησιμοποιούνται παραδοσιακά για να βοηθήσουν σε καλό και ήρεμο ύπνο και στη φυσική θεραπεία της αϊπνίας, η αποτελεσματικότητά τους μπορεί, όπως είπα, να διαφέρει από άτομο σε άτομο. Είναι λοιπόν καλύτερο να δοκιμάσετε και τα δύο σε ξεχωριστές φυσικά βραδιές, έτσι ώστε να διαπιστώσετε ποιο από τα δύο λειτουργεί καλύτερα για το δικό σας οργανισμό στο θέμα του ύπνου. Εσείς έχετε δοκιμάσει κάποιο από αυτά τα δύο ροφήματα στο παρελθόν? Ποια ήταν η δική σας εμπειρία? Έχετε κάποιο άλλο αγαπημένο τσάι που σας βοηθά για καλύτερο ύπνο και που θέλετε να μοιραστείτε μαζί μας? Αν επίσης θέλετε να μάθετε τι θα συμβεί στο σώμα και ειδικά τον εγκέφαλο και τη μνήμη αν πίνετε τσάι του βουνού, δείτε αυτό το βίντεο στα αριστερά. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρακολούθηση του βίντεο και μέχρι το επόμενο μείνετε υγιείς και να έχετε μια υπέροχη μέρα και νέα εβδομάδα. Φιλιά πολλά!